Ο Γουστάβος Κλάους ήταν Γερμανός ταφιδέμπορας. Γεννήθηκε στο Μενικέν της Βαναρίας και αρχικά εγκαταστάθηκε στο Λονδίνο. Στη συνέχεια όμως, εξαιτίας μιας αρρώστιας που τον ταλαιπωρούσε στο στήθος, αναγκάστηκε να αναζητήσει τόπο διαμονής σε νοτιότερα μέρη. Το 1854 στάλθηκε από την εταιρεία Φέλς και Σία στην Πάτρα ως αντιπρόσωπός τους για να οργανώσει τον εμπορικό οίκο. Το 1858 έγινε πρόξενος της Γερμανίας στην Πάτρα, θέση στην οποία παρέμεινε μέχρι το θάνατό του. Αργότερα έγινε πρόξενος της Γαλλίας. Το 1859 αγόρασε έκταση τρεμάτων από τον κτηματία Γεώργιο Κωστάκη στο Ριγανόκαμπο, όπου κατασκεύασε μια θερινή κατοικία. Στη συνέχεια όμως, εκτιμώντας την καλή ποιότητα της ταφίδας, προέβη στην αγορά και των γύρω περιοχών με αποτέλεσμα το 1861 να ιδρύσει την εινοποιητική εταιρεία Αχάια Κλάους, η οποία σύντομα εξελίχθηκε σε μια από τις μεγαλύτερες εινοποιητικές εταιρείες της Ελλάδας. Η Αχάια Κλάους είναι επίσης γνωστή για τη μαυροδάφνη, ποικιλία γλυκού κρασιού που σύμφωνα με την παράδοση ονομάστηκε έτσι από τον Γουστάβο Κλάους για να τιμήσει την αραβωνιαστικιά του Μαρία, μια Ελληνίδα με μαύρα μάτια που πέθανε σε νεαρή ηλικία.